ασχολήθηκα με ένα χωράφι μέσα στο οποίο, επειδή δεν ήξερα καλλιεργήσω, έφτιαξα 20 διαφορετικά ηλιακά ρολόγια, έφτιαξα και διάφορα άλλα θέματα της αρχαίας ελληνικής επιστήμης και τεχνολογίας, γύρω στα 70. Από εκεί αντλώ το σημερινό θέμα για το οποίο μιλάω, και το θέμα μου είναι η χρυσή τομή. Η χρυσή τομή, που είναι ένα ίσως πολύ σπουδαίο θέμα, διότι αναρωτιόμαστε και έχουμε πάρα πολλές ενδείξεις αν είναι φυσικός νόμος, διότι ισχύει στο μεγά κόσμο, ισχύει στο μικρό κόσμο, ισχύει στο βιολογικό κόσμο, δηλαδή στα ζώα, στα φυτά και στον άνθρωπο. Και θα δείξουμε με διάφορα slides πώς εφαρμόζεται η χρυσή τομή σε όλους αυτούς τους χώρους. Ο Πολιτιστικός και Λεωγραφικός Σύλλογος Κοπέλου έχει αναλάβει τη διοργάνωση της σημερινής ομιλίας «Χρυσή τομή στη φύση και στην επιστήμη», με προσκεκλημένο και ομιλητή τον κύριο Ηλία Τζαβελόπουλο. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Δήμο Σκοπέλου για την υποστήριξη